Να προσθέσω ότι οι συνδικαλιστικές οργανώσεις δεν έχουν κανένα στόχο να ταλαιπωρήσουν κανένας. Ιδιαίτερα σε αυτήν την ιδιαίτερα ευαίσθητη περίοδο του καλοκαιριού. Αντιλαμβάνεστε ότι ο τουρισμός είναι στο απόγειο του, δεν θέλει κανένα να ταλαιπωρήσει κανέναν, καμία επιχείρηση, κανέναν οικογενειακό, καμία βιομηχανία. Αλλά αυτή η ευθύνη θα βαραίνει αποκλειστικά το Υπουργείο Ενέργειας. Διότι εκείνο μας έχει εξωθήσει να προχωρήσουμε και σε αυτήν την διάσκεψη, αλλά και στα επόμενα μέτρα που πιθανόν να αναγκαστούμε να πάρουμε. Γι' αυτό και όπως είπε και ο Βίλτατος Ανδρέας, δίνεται ο χρόνος για δεύτερες σκέψεις από το Υπουργείο, ώστε να έρθουν κοντά να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να μπουν τα πράγματα σε μια σωστή πορεία. Να προσθέσω ότι εγνώριζε το Υπουργείο τις θέσεις μας όσον αφορά το ΔΟΚΕ. Στην τελευταία συνάντηση, μάλιστα, πήγαμε στην αντίληψη ότι θα αναμέναμε σε τι ενέργειες θα προέβαινε το Υπουργείο, ούτως ώστε η αρχή ηλεκτρισμού να αφαιρεθεί από το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Αυτό ήταν το ότι είχαμε αντιληφθεί. Αντί τούτου, στις 2 μέρες, όπως σας είπα, βρίσκουμε καινούργιο νομοσχέδιο. Το νομοσχέδιο δηλαδή. Το νομοσχέδιο που αφορά το διαχειριστή του συστήματος μεταφοράς δεν ήταν από την αρχή στο τραπέζι του διαλόγου σε ό,τι αφορά την εξέλιξη της μελέτης. Και εδώ έτσι σας καλώ δηλαδή να προβληματιστείτε. Η αρχή ηλεκτρισμού δεν αξίζει ένα σεβασμό σε αυτόν τον τόπο. Δηλαδή η αρχή ηλεκτρισμού είναι ο τελευταίος που θα ερωτηθεί ή θα βρίσκεται πρώτα τελεσμένο όσον αφορά τον τομέα της ηλεκτρικής ενέργειας. Και ποιοι είναι τούτοι που πιστεύουν ότι κατέχουν ή το αλάθητον ή πιστεύουν κάτι διαφορετικό όσον αφορά την αρχή ηλεκτρισμού και ενεργούν με τέτοιο λόγο. Ο κύριο Ξενίστη. Αντιλαμβάνομαι τη θέση σας ότι για το νομοσχέδιο, ειδικά για το διαχειριστή, ότι θα αναμένατε να περιμένει η κυβέρνηση να ολοκλήρωσε την μελέτη και μετά να κινηθεί στο θέμα του. Όμως είναι γνωστό ότι το θέμα της ανεξαρτησίας του διαχειριστή τέθηκε αρκετές φορές προηγουμένως. Και στη Βουλή, αλλά και από τους υπουργούς διάφορες της κυβέρνησης και της προηγούμενης. Και υπάρχει η θετική γνωμάτευση της ΔΡΑΕ ότι πρέπει να ανεξαρτητοποιηθεί υπό κάποιες προϋποθέσεις και κάποιους περιορισμούς. Σε σχέση με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, ποια είναι η αντίδραση σας, η ένσταση σας, γιατί δεν θέλετε ανεξαρτητό διαχειριστή? Η ανεξαρτητοποίηση του διαχειριστή προβλέπεται από σχετική νομοθεσία, όχι μόνο από το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Και τότε είχαμε αντιδράσει και είχαμε πει δυνατές αλήθειες προς τον κυπριακό λαό ότι θα ήταν ένα πρόσθετο κόστος, θα εξαλείφονται συνέργειες, θα ήταν, όταν λέμε σημαντικό κόστος για να λειτουργήσει με τον νέο τρόπο το οποίο σήμερα προβλέπεται. Θα μπορούσε όμως το Υπουργείο να μην καταθέσει άμεσα, εφόσον εντός κάποιων μηνών, πολύ σύντομου χρονικού διαστήματος, αναμένει κάποια μελέτη ή αναμένει την περιβόητη μελέτη, στην οποία θα ήταν αντικείμενο το οποίο θα εξέταζε ένας σοβαρός μελετητής κατά πόσον συμφέρει στον τόπο να λειτουργήσει με τούτον τον τρόπο ή κατά τον τρόπο που η Ευρωπαϊκή Οδηγία προβλέπει και δεν είναι δικαία. Ο ηλεκτρισμός ή η αγορά του ηλεκτρισμού στον ευρωπαϊκό χώρο δεν είναι πρωτόγνωρα πράγματα. Και ούτε και στην Κύπρο βέβαια, διότι γνωρίζω ότι η αγορά είναι εδώ και πέραν των 10 χρόνων. Αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ξεκαθαρίσει πώς μπορεί να προστατεύσει μικρές αγορές, μικρά κράτη όπως είναι τα δικά μας, της Μάλτας, όπως επαναλάβαμε και του Λουξεμβούργου. Και θα μπορούσε σε ένα σοβαρό μελετητή να του το δώσει ως τροφή για σκέψη και να του δώσει ένα αποτέλεσμα. Πρέπει να επιδιώξουν να προκαταλάβουν με καινούργιο νομοσχέδιο. Εν πάση περιπτώσει, ο διαχειριστής και αυτή τη στιγμή και εδώ και αρκετά χρόνια λειτουργεί αυτόνομα και ανεξάρτητα. Το μόνο που παίρνει προσωπικό από την αρχή ηλεκτρισμού. Δεν επηρεάζονται οι αποφάσεις του από την αρχή ηλεκτρισμού και το γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά. Αν έχει κάποιος κάτι άλλο να καταμαρτυρήσει, ας μας το πει. Το γνωρίζει και η ΡΑΕ, το γνωρίζουν οι πάντες. Ότι ο διαχειριστής μεταφοράς διανομής λειτουργεί ανεξάρτητα. Προς τι? Η επίσπευση ενός τέτοιου νομοσχεδίου. Μάλιστα να αποξενώνει και περιουσιακά στοιχεία της αρχής ηλεκτρισμού και προσωπικού.
και αλλάζει και το νομικό πλαίσιο του διαχειριστή συστήματος μεταφοράς, διότι σήμερα με βάση την υφιστάμενη νομοθεσία είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και θα δημιουργηθεί ένα νέο νομικό καθεστώς. Μια αρχή, καινούρια. Το οποίο θα υπόκειται στο ΔΟΚΕ, με το οποίο ΔΟΚΕ από τη νέα του νομοθετικό πλαίσιο θα δικαιούνται και να το ιδιωτικοποιήσουν σε κάποια φάση. Και θα είναι χωρίς να είναι υπόλογοι σε κανένα. Μια υπηρεσία εύκολη και με μεγάλη απόδοση στον όποιον θα την παραχωρήσουν. Τώρα πάει να το γνωρίζετε. Χωρίς έξω. Αυτή είναι η περιβόητη ιδιωτικοποίηση η οποία μιλούν στην Κύπρο. Να εκποιήσουν υπηρεσίες χωρίς κόστος για να ωφεληθούν κάποιοι. Το αν θα το πληρώνει ο Κυπριακός λαός και αν θα αυξηθεί, και σας το λέμε μαθηματική ακρίβεια, πέραν του 15 με 20% ο ηλεκτρισμός, έχουμε την βεβαιότητα για τούτο, κανένας δεν νοιάζει. Με την γραφική αγωνία που εκπέμπετε εσείς αυτή τη στιγμή μέσα από αυτή τη δημοσιογραφική διάσκεψη, αντιλαμβανόμαστε ότι τα συνθηκάτα και η κυπριακή κοινωνία βρίσκονται προ ενός μεγάλου στοιχήματος. Για να πετύχει αυτός ο αγώνας σας, που είναι και αγώνας κατά την άποψή μου και ολόκληρης της κυπριακής κοινωνίας, τίθεται τρία μεγάλα ερωτήματα. Πρώτο, έχετε εσείς ως συνδικάτα στρατηγικούς συμμάχους σε αυτόν τον αγώνα σας, τουλάχιστον στον κομματικό στίβο? Μπορέσατε να στήσετε ένα γρανιτένιο τείχος με τον άλλο μεγάλο ημικρατικό οργανισμό, την ΑΤΙΚ, και με άλλους ημικρατικούς οργανισμούς? Και τρίτον, πώς θα πείσετε την κοινωνία των πολιτών ότι εσείς ως συνδικάτα θα προχωρήσετε πραγματικά στον εξυγχρονισμό της ΑΕΚ για να εξυπηρετήσει τα καλό νούμερα συμφέροντα του τόπου, και πώς θα εμποδίσετε τα γεράκια του εύκολου πληθυσμού να την κατασπαράξουν? Ήταν μακροσκελής ερωτήσεις, θα ξεκινήσουμε την τελευταία. Είναι τρεις, αλλά νομίζω εγκαίρες, κύριε Πανού. Ναι, θέλω να σας διαβεβαιώσουμε ότι στην αρχή ηλεκτρισμού και με βάση οδηγιών της ρυθμιστικής αρχής έχουμε αναλώσει τον τελευταίο χρόνο, τόσο ώστε να γίνουν σωστές τομές στον οργανισμό μας, για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε με ανεξάρτητες τις υπηρεσίες τους, να υπάρχει τέτοια διαφάνεια, αλλά την ίδια ώρα να υπάρχει και τέτοια εμπιστευτικότητα, ούτως ώστε να μπορεί να λειτουργήσει μέσω μια καθετοποιημένης αρχής ηλεκτρισμού του δημοσίου δικαίου ένας υγιής ανταγωνισμός, που να προστατεύεται ο οποιοσδήποτε επίδοξος, φιλόδοξος παραγωγός ή ακόμα και από τους υφιστάμενους παραγωγούς που έχουμε σήμερα, που είναι τα άπαιος επιτοπλίστου. Όσον αφορά το δεύτερο σκέλος σας, το πρώτο μάλλον, οι συνδικαλιστικές οργανώσεις της αρχής ηλεκτρισμού κατεβαίνουν προς τιμή τους. Έχουν παραμερίσει οποιουσδήποτε κομματικούς χώρους ή κομματικές εξαρτήσεις. Ο καθένας από εμάς, τα κόμματα κατά εμάς, είναι η κύτταρα της κοινωνίας και ο καθένας μπορεί να ανήκει όπου θέλει, σε οποιοδήποτε κόμμα. Όμως, ανεπηρέαστοι από εξωτερικά περιβάλλοντα, προσπαθούμε από κοινού και ομόφωνα, οι συνδικαλιστές στην αρχή ηλεκτρισμού, να σας παρουσιάσουμε ποιο είναι το σωστό και να διεκδικήσουμε ποιο είναι το σωστό. Όσον αφορά διασυνδέσεις με κόμματα ή με μυστικές επαφές για να έχουμε πατρόνους, δεν έχουμε. Και έτσι δεν πατροναρισκόμαστε, δεν πατροναρισκόμαστε από κανένα. Εμείς λέμε το δίκαιο και ποιο είναι το σωστό, να μας ακούσει η κυπριακή κοινωνία και να μας κρίνει. Το αν στο τέλος της ημέρας και αυτή η κατακραυγή δική μας, όπως είπετε, δεν εισακούεται, ή και αυτή η κοινωνία δεν εισακούεται, αντιλαμβάνεστε ότι ως εργαζόμενοι και ως άμεσα επηρεαζόμενοι έχουμε κάποια πράγματα στη διάθεση μας, που πιθανότατα είναι τα οποιαδήποτε μέτρα για να διεκδικήσουμε ποιο είναι το σωστό για τον οργανισμό μας. Δεν ξέρω αν σας απάντησα στην ολότητα των ερωτήσεων σας, αλλά θέλω να σας διαβεβαιώσω και εσάς και τον Κυπριακό
ότι αγόμαστε από αγνά κίνητρα εξυπηρέτησης του και μόνο και χωρίς να έχουμε πίσω από εμάς οποιαδήποτε ή πολιτική δύναμη ή συνδικαλιστική άλλη δύναμη είτε οποιουσδήποτε που να μας καθοδηγούν. Μας καθοδηγούν η σκέψη μας, οι προβληματισμοί μας, η έννοια μας και σίγουρα αγνά ελαττήρια να εξυπηρετήσουμε τον Κύπριο πολίτη, ο οποίος κακά τα ψέματα μας εργοδοτεί σε ένα σωστό οργανισμό και από τον οποίο εμείς ζούμε και είμαστε ευγνώμονες. Οι συντεχνίες της ΑΤΤΙΚ, της λεγόμενης ΣΥΔΑ, σας στηρίζουν? Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν έχουμε καμιά διαφορά με τις συνδικαλιστικές οργανώσεις που ανήκουν στην ΑΤΤΙΚ. Όμως, πέραν του ότι εργαζόμαστε σε οργανισμούς οι οποίοι φέρουν την ταπέλα του ημικρατικού οργανισμού και του οργανισμού του δημοσίου δικαίου, ένας έκαστος οργανισμός έχει διαφορετική αποστολή. Άλλοι οργανισμοί έχουν να παίρνουν κάποιες φορολογίες και να τις κατανέμουν προς κάποιες κατευθύνσεις για να στηρίζουν διάφορες υπηρεσίες ή προς τον τόπο. Την ίδια ώρα η αρχή τηλεπικοινωνίας έχει να προσφέρει μια άλλη υπηρεσία που είναι οι τηλεπικοινωνίες, οι οποίες έχουν το δικό τους ανταγωνισμό, τα δικά τους προβλήματα, τις δικές τους ιδιαιτερότητες. Εμάς μας ευάρεσε ο κλήρος να χειριζόμαστε το πιο σοβαρό αγαθό. Είμαστε στον ανταγωνισμό, προσπαθούμε να δουλέψουμε σωστά μες στον ανταγωνισμό, αλλά την ίδια ώρα, αν δεν υπάρξει το επόμενο λεπτό ηλεκτρισμός, αντιλαμβάνεστε που οδηγούμε τον τόπο. Οδηγούμε τον τόπο σε blackout, οδηγούμε τον τόπο σε καταστροφές. Και δεν θα τον αποφύγουν με τα όσα προσπαθούν να δημιουργήσουν όσοι χωρίς να εμπαθύνουν σωστά τι σημαίνει ηλεκτρισμός, προσπαθούν με επιπολαιότητα να τον ανάξουν ως αντικείμενο εμπορίας. Είναι εμπορία ο ηλεκτρισμός, αλλά να μιλούμε και να συναισθανόμαστε τα μεγέθη του τόπου, τα μεγέθη της αγοράς. Υπάρχει εμπορία και ανταγωνισμός εκεί όπου μπορεί να υπάρξουν πολλοί και μικροί παίκτες. Εδώ το ελάχιστο που μπορώ να σας πω ότι μπορεί να πάμε καταστροφικό είναι στο λιγοπόλιο, που ένας πιθανόν επενδυτής που αν τολμήσει να επενδύσει σε μια συνεργασία με μια ιδιωτικού δικαίου αρχή θα εκμεταλλεύονται τον Κυπριακό λαό από κοινού. Οφείλετε να διαφυλάξετε την αρχή ηλεκτρισμού καθετοποιημένη στο δημόσιο δίκαιο για να την ελέγχετε και να μπορέσετε να εξασφαλίσετε καλύτερες τιμές όσον αφορά του ζωτικού αγαθού του ηλεκτρισμού για τον τόπο. Εντάξει. Κύριε Παπαρκό, αν χρειαστεί να κατεβάσουμε και τη διακοπή. Εμείς θα συνεχίσουμε, ας ελπίσουμε ότι μιλούμε σε ότα ακούοντο. Εάν τούτο θα είναι σε ότα μη ακούοντο, να μην βιαστούμε και να μην χαρακτηριστούμε, γιατί υπάρχει και η τάση να μας χαρακτηρίζουν ως εκβιαστές και ότι απειλούμε να χρησιμοποιήσουν το διακόπτη. Εμείς δεν κατεβάζουμε. Να φροντίσουν οι ίδιοι να κρατούν τους διακόπτες ψηλά. Και δεν κατεβάσαμε ποτέ μας διακόπτες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.